Μαρία, τι είναι αυτά που κάνεις πάλι, πάλι καινούργια μαγιό. Τι σου ψώνεις τα κλείνει. Νέες παραλαβές, Βάλια μου, δεν σταματούν στο κατάστημά μας. Θα στα δείξω τώρα τι έχει έρθει. Έχουν έρθει υπέροχα μαγιό σορτσάκι για αγοράκι, αλλά είναι και εφηβικό, φτάνει μέχρι 16 νούμερο, στο χρώμα το μπλε και στο χρώμα το μαύρο. Έχω τρελαθεί αυτή η βερμούδα με τα δελφινάκια, η οποία όπως βλέπεις έχει ασορτή καπελάκι και σαγιοναρίτσα. Στο ίδιο ακριβώς Summer Vibes βερμούδα με ασορτή σαγιονάρα και αυτή, αντιλιακά μπλουζάκια. Πάρα πολύ χρήσιμα. Αρέσουν πολύ αυτά, πάρα πολύ, με το Sonic ιδιαίτερα. Και τώρα να δούμε για τα κορίτσια. Φανταστικό μαγιουδάκι. Που έχει και φρουφρού, τέλειο. Τέλειο. Ασορτή καπέλο και σαγιονάρα. Εγώ λάτρεψα αυτό εδώ το ολόσωμο με τις πεταλούδες. Δες ομορφιά, υπέροχος ο ένας όμως, με βολάν. Ασορτή καπέλο με γκλίντερ. Τα κορίτσια θα τρελαθούν πραγματικά. Και σαγιοναράκι. Για το τέλος άφησα το φανταστικό αυτό το καβουράκι. Εντάξει, άμα έχεις δίδυμα, τα παίρνεις και τα δύο χθες. Δεν υπάρχει. Τέλειο. Λοιπόν, οι φίλες μας πρέπει να μπουν μέσα στο site, να τα δούνε όλα τα σχεδιάκια αναλυτικά και να τα προλάβουν γιατί εξαντλούνται.